κέντρο. Σιγά του καλονί. Βρε, αυτή μοιάζει
ήθελα, μα εδώ είναι αγάπη μου, έφτασε. Τι θέλει το κορίτσι μου? Θες να σου φέρω φρέσκο γαλατάκι? Κάνα ψαράκι μήπως? Όχι, όχι ψαράκι. Νωρίς είναι ακόμα για ψαράκι, πριγκιποπούλα μου. Τώρα θα αρχίσει να τα τηγανίζει η κυρία Καπουλέτη. Τι θέλεις, πες μου. Πες το στην καλή σου την babysitter που σ' αγαπάει σαν... Σταμάτα, θα με κατσιάσεις. Σαν κόρη μου σ' αγαπάω, καρδούλα μου, το ξέρεις? Αχ, πώς πέρασε ο καιρός και μου μεγάλωσες και μου έγινες κοντά ψιψί. Αχ, εχθές ακόμα ήσουν τόσο δαγατάκι και σε έκλαινα ολόκληρη με 3 κρυψιές. Τόσο μικράκι ήσουνα. Και τώρα κοίτα, κοίτα, με πέρασε στον μπόιερ κοντοπούλα μου. Και θες γαμπρό? Σταμάτα! Ακούσε και γαμπρό το νιαουράκι μου. Χτες ακόμα, χτες λέγοντας, θα είναι ακριβώς 3 μήνες και ένας χρόνος ολόκληρος. Γιατί είχαμε πάει Παρσέλινος και είναι η δεύτερη Παρσέλινος μετά από εκείνη τη γιορτή που έχουν οι άνθρωποι και τρώνε μπακαλιά με σκορδαλιά. Σαν τώρα το θυμάμαι.